Καλημέρα κύριε Σεφερλή. Καλημέρα. Λοιπόν, είμαστε στο Κοκορά Αρκαδίας. Λοιπόν, πείτε μου τώρα, εδώ σήμερα τι κάνουμε. Σήμερα εδώ έχουμε τη γιορτή του τρίγου. Έχουμε ξεκινήσει από το πρωί. Μαζεύουμε τα σταμπέλια εδώ που βλέπεις, τα σταφύλια. Και έχουμε ξεκινήσει και τη διαδικασία να τα κόψουμε, να ετοιμάσουμε το μούστο για να πιούμε το ωραίο μας το κρασάκι. Τα μπέλια μας εδώ είναι βιολογικά. Τα προσέχουμε και τα αγαπάμε. Τα έχουμε σαν παιδιά μας και προσπαθούμε να βγάλουμε κάτι καλό για να προσφέρουμε δηλαδή στο χωριό και στα γύρω χωριά γύρω εδώ πέρα. Να είμαστε όλοι καλά, να πίνουμε κρασάκι και να ευχαριστιόμαστε και να περνάμε πάντα καλά. Αυτό είναι το βασικό αυτό της ημέρας. Σήμερα μετά τον τρίγο εδώ που θα κόψουμε τα σταφύλια, θα αφήσουμε εδώ τα τσάμπουρα μέσα με το μούστο μία μέρα και την άλλη μέρα θα έρθουμε να τραβήξουμε. Αλλά μέχρι τότε πρέπει να φάμε 2 κοκόρια τουλάχιστον, εκτός από τι θα πιούμε και τι θα διασκεδάσουμε. Άρα λοιπόν έχουμε πολλά προβλήματα να λύσουμε. Πείτε μου κάτι, αυτό είναι παντητήρι παραδοσιακό. Είναι το παραδοσιακό παντητήρι που είχε το αμπέλι, το οποίο το έκανα αναπαλαίωση ύστερα από 35-40 χρόνια και το έχω φτιάξει όπως ήταν τότε. Και το παντητήρι και το αμπέλι. Μάλιστα. Εδώ τι ποικιλίες έχετε? Εγώ έχω ποικιλίες μοσχάτα, φιλέρια και ροδίτες. Μόνο αυτές 3 ποικιλίες, ελληνικότατες ποικιλίες που τις θεωρώ από τα καλύτερα σταφύλια για εινοποίηση και για φαγητό. Έχετε ποικιλίες αμερικάνικες? Όχι, ούτε αμερικάνικες ούτε γαλλικές πήγα να βάλω και τις έβγαλα. Δεν γίνεται εδώ πέρα στην Ελλάδα να βάλουμε ποικιλίες άλλες από τις ελληνικές. Μόνο καρδιτσιώτικες. Μόνο καρδιτσιώτικες και ντόπιες. Ο κύριος είναι από την Καρδίτσα. Ο κύριος είναι από την Καρδίτσα, έρχεται κάθε χρόνο εδώ πέρα. Δεν είναι δικός μας, είναι ξένος. Δεν είναι ξένος, δικός μας είναι. Δεν είναι ξένος, δικός μας είναι. Έρχεται εδώ και βοηθάει και στον τρίγο και όπου χρειάζεται και στα πανηγύρια βοηθάμε όλοι. Ωραία. Έχω μέσα προσωπικό που δουλεύει στο αμπέλι αυτή τη στιγμή περίπου 20 άτομα. Τους είδα όλους. Τα οποία περιμένουν να τελειώσουν γρήγορα για να πάνε να φάνε, να πιούν τα τσίπουρά τους. Λοιπόν, αυτή είναι η κατάσταση. Πείτε μου από βαθμούς. Από βαθμούς βγάζει καλούς, από 12 και πάνω. Τα πρώτα που τρίγησα τα μοσχάτα είχαν από 16 βαθμούς και αναγκάστηκα να κόψω φιλέρι για να κατεβάσω τους βαθμούς στα 13. Όπως βλέπεις, αν το δεις, το χτήμα είναι υγιέστατο, είναι βιολογικότατο, δεν έχει τίποτα μέσα που να, ούτε λιπάσματα ούτε αυτά που να δημιουργεί πρόβλημα στον άνθρωπο. Γι' αυτό τα πίνουμε και με τα χέρια, δηλαδή πίνουμε κατευθείαν μούστο. Μάλιστα. Αυτό αμπέλι περίπου, άρα ξέρετε, πόσο χρόνο είναι, περίπου? Αυτό ήταν παλιό αμπέλι. Ναι, δηλαδή θέλω να πω είναι 50 χρονών, 100 χρονών. Το αμπέλι αυτό, εγώ την παραγωγή που την έβαλα είναι περίπου 7 χρονών τώρα τα αμπέλια, τα κλίματα αυτά. Ναι. Αλλά ήταν αμπέλι 200 χρονών που λέμε 100 χρονών. Αυτό εννοώ. Ναι. Όλοι το θυμούνται, παλιό ήταν το καλύτερο αμπέλι του χωριού. Και έτυχε ο κλήρος εμάς να υποστηρίξουμε όλη αυτή τη διαδικασία, την παραδοσιακή και προσπαθούμε να το κάνουμε. Αυτό είναι τύχη. Ναι, εννοείται τύχη, αλλά τύχη και ευλογία. Είναι τύχη και ευθύνη όμως. Και ευθύνη. Φυσικά. Αυτά προς το παρόν. Όπως καταλαβαίνετε, εδώ πέρα πρέπει να δουλέψουν. Βλέπετε τα αμπέλια είναι σκεπασμένα. Βλέπετε εδώ γίνεται δουλειά σοβαρή. Δεν αφήνουμε τίποτα στον καιρό. Εκεί τα αμπέλια γιατί τα έχετε σκεπάσει? Τα έχω σκεπάσει για να μην τα χτυπάει το χαλάσι και βασικά να μην το τρώνε τα σταφύλια τα πουλιά. Μάλιστα. Γιατί βγάζουν αρώματα, βγάζουν γεύσεις και τα πουλιά μπαίνουν κατευθείαν να τα φάνε. Μάλιστα. Δεν αφήνουν τίποτα. Γιατί τα πουλιά είναι πιο έξυπνα από τον άνθρωπο. Πιθανόν. Αυτά, εντάξει. Λοιπόν, εντάξει Σεφερλή, να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, Κοκορά Αρκαδίας. Κοκορά Αρκαδίας 2014. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Και του χρόνου να είμαστε καλά. Να είστε καλά. Και μαγούλα καρδίτσι. Τώρα μας το χαλάει.